Σας ευχαριστώ και καλησπέρα και από εδώ. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με την κυρία Ζεσοπούλου. Γεια σας, κυρία Ζεσοπούλου. Θέλω να μας πείτε, με δεδομένη την πτώση που υπάρχει στις οικοδομικές άδειες και το αυξημένο κόστος της κατασκευής, αν έχει πραγματικά αντιληφθεί το κράτος τη βαρύτητα που έχουν τα κλειστά ακίνητα. Ναι. Μια χαρά. Ωραία. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι πλέον σήμερα υπάρχει πλήρης επίγνωση ότι μία από τις κέρυες λύσεις της αντιμετώπισης της στεγαστικής κρίσης είναι η ενεργοποίηση των κενών, γιατί αυτή είναι και η σωστή έννοια των κενών ακινήτων, που αποτελούν και στεγαστικό απόθεμα στη χώρα μας. Η πραγματικότητα είναι ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχει μόνο έλλειψη στεγαστικού αποθέματος, αλλά κυρίως των κατάλληλων και διαθέσιμων κατοικιών. Οπότε, πριν προχωρήσουμε στο σχεδιασμό οποιοδήποτε άλλου μέτρου που θα ενισχύσει την προσφορά με νέες ουσιαστικά οικοδομές, οφείλουμε και ως Υπουργείο, αλλά και ως Δημόσια Διοίκηση ειδικότερα, να σχεδιάσουμε μέτρα, όπως και το κάναμε, για την ενεργοποίηση των κενών κατοικιών. Το βασικό υπόβαθρο είναι ότι ουσιαστικά η ελληνική στεγαστική πολιτική οφείλει να αντιμετωπίσει την πολύ μεγάλη ιδιοκατοίκηση, που ήταν κάτι πολύ θετικό τα προηγούμενα χρόνια, αλλά έχει οδηγήσει σε μια πολυιδιοκτησία και ένα πολύ παλαιό, δυστυχώς, στεγαστικό απόθεμα. Περίπου το 80% των κατοικιών έχουν κατασκευαστεί πριν το 2000. Και το 2000 δεν ήταν χθες, ήταν 26 χρόνια πριν. Οπότε, αυτή τη στιγμή, το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας έχει αναπτύξει ένα μεικτό μοντέλο στεγαστικών εργαλείων, που έχει να κάνει και με την ενεργοποίηση των κενών κατοικιών και με την αύξηση της προσφοράς, όπως μέσω του θεσμού της κοινωνικής αντιπαροχής, αλλά και της αξιοποίησης ανενεργών στρατοπέδων με νέες κατοικίες, συγκεκριμένα με 2.300 νέες κατοικίες σε συνεργασία με το ΙΠΕΘΑ, αλλά και την ενεργοποίηση των κενών ουσιαστικά κατοικιών, τόσο με το πρόγραμμα «Ανακαινίζω, νοικιάζω», που ξεκίνησε πριν από 2 χρόνια και ήταν ο πλοηγός, μπορούμε να πούμε, αυτής της προσπάθειας, μέχρι το σημείο που έχουμε φτάσει σήμερα και είμαστε στο σχεδιασμό ενός πολύ μεγάλου εγχειρήματος, που έχει ουσιαστικά προϋπολογισμό μισό δις περίπου, και είναι το νέο πρόγραμμα ήπιων ανακαινήσεων που σχεδιάζεται με προϋπολογισμό του ΕΣΠΑ από το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Οπότε, ναι, αυτή τη στιγμή έχουμε καταλάβει πλήρως το τι σημαίνει κενό στεγαστικό απόθεμα και ότι είναι ένας βασικός πυλώνας, ένας κρυμμένος θησαυρός για την αντιμετώπιση της στεγαστικής κρίσης. Γιατί υπάρχει και σε ποσότητα και μπορεί να ενεργοποιηθεί και άμεσα χρονικά. Ευχαριστώ. Θα μας τα αναλύσετε και στη συνέχεια στον επόμενο γύρο των ερωτήσεων. Κυρία Κοντογιώργου, θα ήθελα να σας ρωτήσω, από την εμπειρία σας, η οποία είναι μεγάλη, πολλά ακίνητα παραμένουν κλειστά για λόγους γραφειοκρατίας και επειδή υπάρχουν πολλές εκκρεμότητες ό,τι αφορά σε ζητήματα κληρονομικά, δασικά, πολεοδομικά, κτηματολογικά και φορολογικά. Θέλω να μας πείτε ποιες περιπτώσεις συναντάτε πιο συχνά στην καθημερινότητα, δηλαδή αυτές που έχουν το μεγαλύτερο πρόβλημα, αλλά να μας πείτε και πώς θα λυθούν. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ακούγομαι. Τα περισσότερα προβλήματα που αφορούν τα κλειστά ακίνητα και γενικά τα ακίνητα έγκυται στις πολεοδομικές τακτοποιήσεις και επίσης στα κληρονομικά. Πάρα πολλά ακίνητα δεν μπορούν να διανεμηθούν μεταξύ των συγκληρονόμων. Στο σημείο αυτό επισημαίνω ότι το νέο κληρονομικό δίκαιο, το οποίο αναμορφώνεται, θα ψηφιστεί ο σχετικός νόμος την Τρίτη από τις πληροφορίες μας, αλλά προσοχή, θα ισχύσει από τις 16 Σεπτεμβρίου τρέχοντος έτους, δηλαδή με το νέο δικαστικό έτος, θα επιληθούν πολλά προβλήματα που αφορούν αυτά τα ακίνητα. Και το κυριότερο, απλά για να μην ταλαιπωρώ και τους ακροατές μας, η κατάργηση της νόμιμης μοίρας ως εμπράγματο δικαίωμα, για να γίνω πιο σαφής στους μη νομικούς.
Αυτή τη στιγμή, όπως ισχύει το κληρονομικό δίκαιο, μπορεί κάποιος με διαθήκη να αφήσει σε όλους τους συγκληρονόμους του κάποια ακίνητα και να βρίσκονται όλοι συγκληρονόμοι εξ αδιαιρέτου, που είναι κυριολεκτικά κατάρα αυτό το θέμα. Τώρα θα μπορεί κάποιος που ορίζεται από τη Διαθήκη ως τετιμημένος να πάρει ολόκληρο το ακίνητο και οι υπόλοιποι δεν θα έχουν δικαίωμα επί του ακινήτου, αλλά θα έχουν δικαίωμα αποζημίωσης, να το πω απλά, χρηματική αποζημίωση. Και φυσικά θα εξασφαλίζεται με εγγραφή υποθήκης και όλα τα συναφή που δίνει ο νόμος. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, το ένα ακίνητο, που μέχρι πρότινος θα ανήκε σε πολλούς, θα ανήκει πλέον σε ένα και θα είναι δυνατή η αξιοποίησή του. Και θα πρέπει να υπάρξει μια κατάργηση όλης αυτής της πολυνομίας όσον αφορά την φύση, την χρήση και την τοποθεσία του κάθε ακινήτου. Αυτό θα τα πούμε μετά Βεβαίως, σε επόμενη ερώτησή σας, για να μην τρώω χρόνο από τους Και είναι και ενέργειες που σίγουρα θα βοηθήσουν λίγο στην αποσυμφόρηση. Κύριε Σαφλέκη, νομίζω ότι είναι λάθος να ματαιώνουμε και να ακυρώνουμε ό,τι γίνεται από το κράτος και ό,τι δίνεται πάντα έχει ένα θετικό πρόσημο. Παρ' όλα αυτά, ήθελα να σας ρωτήσω αν οι επιδοτήσεις για ανακαινήσεις μπορούν πραγματικά να φέρουν τα κλειστά ακίνητα πίσω στην αγορά. Δηλαδή, να τα ανοίξουν με πρακτικούς λόγους. Ή τελικά φτάνουμε σε ένα σημείο όπου το ύψος της επιδότησης αλλά και η διαδικασία της επιδότησης είναι δύσκολη για να προχωρήσει ο κάθε ιδιοκτήτης στην ανακαίνιση που χρειάζεται. Θα σας πω. Το πρόβλημα ξεκινάει από το τι είδους είναι τα κενά ακίνητα. Στο Δήμο Αθηναίων, ας πούμε, είναι περίπου 127.000 το 1/4 των ακινήτων κενά. Από αυτά, σύμφωνα με την Ελστάτ, είναι το 60% τα οποία ανήκουν σε ιδιώτες. Όμως, και το υπόλοιπο 40% ανήκουν σε ιδρύματα, στο κράτος, που αυτά είναι λίγο δύσκολο να αξιοποιηθούν. Από αυτά, μόλις το 19% είναι νομικά τακτοποιημένα. Βέβαια, θα λυθούν κάποια πράγματα με τον νόμο, αλλά δεν ξέρω αν θα ισχύει αναδρομικά. Γιατί από αυτό το 19% το οποίο είναι νομικά τακτοποιημένο, σημαίνει ότι δεν υπάρχουν συγκληρονόμοι, δεν υπάρχουν χρέη κλπ. Άρα μιλάμε για ένα μικρό ποσοστό επί των ακινήτων, τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν. Πάμε τώρα στην επιδότηση που με ρωτήσατε. Η επιδότηση ξεκίνησε το 2024, που έδινε 40% επιδότηση επί της αξίας. Που βέβαια ποιας αξίας σήμερα μας λένε ότι δίνουν σαν μέση ποσό 300 ευρώ τετραγωνικό. Φυσικά και δεν φτάνει για μια ολική ανακαίνιση. Μπορεί να φτάσει και 1.000, αν χρειάζεται θερμοπρόσωψη, αλουμίνια κλπ. Λοιπόν, άρα δεν είχε κανένα ενδιαφέρον που έχει σήμερα και τώρα μας λένε ότι θα φτάσει στο 95. Στο 95, αλλά πάλι με ανώτατο ποσό. Νομίζω το άλλο... Μια χαρά. Λοιπόν, Μια χαρά. πάλι με ανώτατο όριο τα 300 ευρώ, τα οποία δεν φτάνουν φυσικά. Οπότε υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί το οποίο πρέπει να... Και επίσης πρέπει να συνυπολογίσουμε ότι αυτό το 19% μόλις, που είναι περίπου 25.000 ακίνητα από τα 127, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν και 2-3 ακόμα ακίνητα και στο τελευταίο ακίνητο, αν το νοικιάσουν, η φορολογία θα φτάσει στο 50%. Άρα πρέπει να βάλω χρήματα για να μου μένει το 50%. Πρέπει να συνυπολογίσουμε ότι είναι και άνθρωποι που δεν θέλουν να ασχοληθούν, γιατί το εισόδημά τους, ανεξάρτητα από τη φορολογία, είναι υψηλό, οπότε δεν θέλουν να μπουν στον κόπο. Κατανοητό, θα μας τα αναλύσετε και στη συνέχεια, κύριε Κρανίδη. Για εξηγήστε μας. Εσείς είσαστε ένας άνθρωπος της αγοράς, επί του πεδίου δηλαδή, όπως και οι υπόλοιποι βέβαια. Ποιοι είναι σήμερα οι βασικοί λόγοι που χιλιάδες ακίνητα παραμένουν κλειστά, παρότι υπάρχει τεράστια ζήτηση? Δεν θα ήταν εύκολο να λειτουργήσει η αγορά πολύ καλύτερα και να μείνουν ικανοποιημένοι οι πάντες? Καταρχάς, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά και στους οργανωτές και σε όλους εσάς που τέτοια ώρα, κυριακάτικα, είστε εδώ να μας παρακολουθήσετε. Σημαντικό. Λοιπόν, τα είπαν οι προλαλήσαντες.
Για να είναι κάποιο ακίνητο κενό υπάρχουν ουσιώδεις λόγοι. Κανείς δεν θέλει λογικός άνθρωπος, φαντάζομαι, να έχει ένα κενό ακίνητο, έτσι δεν είναι, όταν υπάρχει ζήτηση. Ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι? Τα είπαν και οι προαλήσατες. Πρώτον, νομικοί λόγοι, ιδιοκτησιακοί. Πολύ σημαντικό κομμάτι. Δεύτερο, παλαιότητας, ακίνητα παλαιότητας. Δηλαδή θέλουν τέτοια ανακαίνιση, όπως είπε πολύ σωστά και το μικρό σου, ο Άγγελος, ότι θέλουν πολύ μεγάλη ανακαίνιση, ριζική. Δηλαδή το 300 ευρώ δεν φτάνει καθόλου, ούτε πλησιάζει να γίνει μια ριζική ανακαίνιση. Καλό είναι, σίγουρα, θετικό από το 0. Επαρκεί, όχι. Αλλά εντάξει, από κάπου πρέπει να αρχίσει. Αλλά όταν έχει τόσο παλιά ακίνητα, φανταστείτε, στην Αθήνα υπάρχουν πολλά που είναι εγκατελειμμένα, δηλαδή είναι σε κατάσταση κατεδάφισης. Δεν μπορούν να επανέλθουν. Άρα, τρίτον, θέμα μεγάλο, το ίδιο της αγοράς, φορολογία. Η φορολογία ξέρουμε ότι είναι πολύ ψηλή από ένα σημείο και μετά. Έγινε μια κίνηση τώρα από την κυβέρνηση. Μπορεί να γίνει και στο μέλλον. Αλλά ακόμα δεν έχει λειτουργήσει. Υπάρχουν φορολογικά κίνητρα, ναι. Έτσι, και η Πομιδά έχει πρωτοστατήσει ένα πολύ σημαντικό με την απαλλαγή του φόρου. Θα τα πούμε και μετά ο Τάσος Βάπας και η Βάσο Παραδιά. Όμως και αυτό είναι περιορισμένο. Δηλαδή, έχουν γίνει μέτρα, αλλά έχουν περιοριστικά στοιχεία. Και πιο σημαντικό απ' όλα, ίσως και πιο σημαντικό, κατά τη δική μου άποψη, αυτοί οι 4 παράγοντες πρέπει να ληφθούν μαζί για να έχεις μαζικό αποτέλεσμα. Δεν φτάνει ένα να λύσεις, γι' αυτό δεν βλέπουμε αποτέλεσμα σε πολλά από αυτά τα μέτρα. Τέταρτο, λοιπόν, η ασφάλεια της σύμβασης. Δηλαδή, πώς εξασφαλίζουμε έναν αξιόπιστο μισθωτή, πώς εξασφαλίζουμε μια φερεγγιότητα. Θα γίνουν κάποιες κινήσεις. Θα φτάσουν, θα το δούμε. Γιατί το πιο σημαντικό είναι ότι πολλοί από παλαιότερες μισθώσεις δεν είχαν καλή εμπειρία, με αποτέλεσμα να λένε ας το κρατήσω, να μην κάνω μια επένδυση, να κρατήσω το ακίνητο κενό. Ενώ η ζήτηση υπάρχει και αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη, κατά την γνώμη μου, απόδοση που υπάρχει πέρα από το Airbnb, πέρα από όλα, είναι η κλασική μίσθωση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, όποιος το έχει κενό, θα χάνει μια μεγάλη απόδοση. Αλλά έχει να απερβεί αυτά τα προβλήματα. Είναι πολύ φιλόδοξο να λυθούν όλα μαζί, όπως είπατε πάντως. Πρέπει παράλληλα να λύνονται όλα. Να πιάσεις όλα αυτά να τα βελτιώνεις. Αλλιώς, άμα κάνεις μόνο το ένα, δεν φτάνει. Για να λυθούν ενδεχομένως όλα μαζί, κυρία Ζησοπούλου, θα πρέπει να ξέρουμε, το κράτος δηλαδή, και οι αρμόδιοι φορείς, και για να αξιοποιήσουν πλήρως τα κλειστά ακίνητα, πόσα είναι αυτά? Υπάρχει, είναι καταγεγραμμένα, γνωρίζει το κράτος πόσα είναι τα κλειστά ακίνητα στην επικράτεια? Μπορώ να πω πλέον επίσημα ότι ναι, γνωρίζουμε πόσα είναι τα κενά ακίνητα, γιατί τα κλειστά εμπεριέχουν και τις δευτερεύουσες κατοικίες. Στη βάση της απάντησής μου θέλω να έχετε υπόψη σας ότι τα πάντα έχουν να κάνουν με τη μεθοδολογία και την ανάλυση των δεδομένων. Δεν έχει στηθεί συγκεκριμένος μηχανισμός, όμως στο πλαίσιο της μελέτης για την Εθνική Στρατηγική Στεγαστικής Πολιτικής, που μέσα στην επόμενη εβδομάδα θα δοθεί και σε διαβούλευση και θα υπάρχουν μέσα και συγκεκριμένα στοιχεία, και από αυτά θα σας πω τώρα για πρώτη φορά δημόσια σε τι κατάσταση περίπου βρισκόμαστε, έχουν καταμετρηθεί σε όλη την επικράτεια, παρά ακούμε συχνά στο δημόσιο λόγο ότι τα κενά ακίνητα ανέρχονται περίπου στο 35% των ακινήτων. Σαφέστατα ψηλότερα από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι στο 19,7, αν δεν κάνω λάθος. Αν αφαιρέσουμε όμως τις δευτερεύουσες κατοικίες και αυτά που είναι πραγματικά κλειστά, δηλαδή είναι ηλεκτροδοτούμενα, αλλά δεν χρησιμοποιούνται, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να έχει 2 ακίνητα, έχει κάθε δικαίωμα φυσικά. Φτάνουμε στο 12 περίπου της 100 και ουσιαστικά μιλάμε για 800.000 περίπου κατοικίες σε όλη την επικράτεια. Το ζήτημα όμως δεν είναι το ποσοτικό. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει μια χωρική και ποιοτική αναντιστοιχία. Δηλαδή, δυστυχώς, το μεγαλύτερο μέρος δεν βρίσκεται στις περιοχές που βιώνουν αυτή τη στιγμή τη μεγαλύτερη στεγαστική πίεση και άρα και τη μεγαλύτερη ζήτηση. Δηλαδή, είναι στην περιφέρεια, από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι μεγαλύτερα τα ποσοστά στο Νότιο Αιγαίο και στα Ιόνια νησιά, που μπορεί να είναι κατοικίες πολύ παλαιές, θα το πούμε και παρακάτω. Στα μεγάλα αστικά κέντρα, στην Κεντρική Μακεδονία και στην Αττική, σαφέστατα οι αριθμοί είναι μικρότεροι και δεν μπορούν να ανταποκριθούν στη ζήτηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Σε ό,τι αφορά τώρα την παλαιότητα, περίπου το 22% αυτών των ακινήτων έχει κατασκευαστεί πριν το 1960.
Το 1 τρίτο περίπου μεταξύ της 20ετίας 1960-1980 και ένα μεγάλο ποσοστό μέχρι το 2000. Όπως καταλαβαίνετε, για να μπορέσουν αυτά τα κίνητα να ενεργοποιηθούν και να υπάρχει ενεργειακή, τεχνική αναβάθμιση που να προσφέρει ποιότητα ζωής, προσιτότητα και βιωσιμότητα, χρειάζεται επένδυση. Χρειάζονται μέτρα και αυτό είναι που πρέπει να κληθούμε να αντιμετωπίσουμε. Όχι να αυξήσουμε το πλήθος του στεγαστικού αποθέματος, δηλαδή να ανοίξουν σπίτια, να υπάρχει αντιστοίχηση. Και όλα αυτά τα δεδομένα που θα τα δείτε και θα τα δουν όλοι οι πολίτες, γιατί θα ανέβει στο OpenGov ούτως ή άλλως η διαβούλευση. Το θέμα είναι πώς αυτά τα δεδομένα θα μεταφραστούν σε πληροφορία για να μας οδηγήσουν στις σωστές λύσεις για μια βιώσιμη και ανθεκτική στεγαστική πολιτική. Σας ευχαριστώ. Κυρία Κοντογιώργου, είστε πραγματικά ένα έμπειρο στέλεχος και θα ήθελα να μας λύσετε μια απορία, νομίζω είναι όλων. Όταν μιλάμε για τον ιδιωτικό τομέα, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν, για ιδιώτες δηλαδή, ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα που χρειάζονται περισσότερο χρόνο και πιο αναλυτικές λύσεις. Όταν όμως πρόκειται για ακίνητα του δημοσίου, όπου ο ιδιοκτήτης είναι το δημόσιο, αλλά και αυτός που θα λύσει το πρόβλημα είναι το δημόσιο, πού κολλάει η διαδικασία? Επικοινωνούν οι θεσμοί και οι φορείς μεταξύ τους? Θα πρέπει ουσιαστικά να διευκρινίσουμε όταν μιλάμε για ακίνητα του δημοσίου, γιατί είναι διάφορες οι κατηγορίες των ακινήτων του δημοσίου και δεν θα αναφερθώ απλά στα δασικά ή στους αρχαιολογικούς χώρους, είναι και διαμερίσματα σε πολυκατοικίες, είτε από το κτηματολόγιο που φαίνονται αγνώστου και μετά από το τέλος κτηματογράφησης και λοιπά περιέρχονται στο δημόσιο. Απλά γενικά θα αναφερθώ για να μην συζητάμε για τις επιμέρους κατηγορίες. Πρώτον, με την εταιρεία αξιοποίησης των ακινήτων του δημοσίου θα γίνει αυτή η καταγραφή. Θα υπάρχει ένα μητρό, όπως προαναφέρθηκε και πριν λίγο η γραμματέας. Το σημαντικό είναι ότι θα πρέπει να λήξουν κάποιες διαδικασίες. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν διεκδικήσεις. Άρα, εκκρεμείς δικαστικές διενέξεις. Επίσης, με το κτηματολόγιο. Βέβαια, η κυβέρνηση έχει προωθήσει κάποιες λύσεις, όπως την κτηματολογική διαμεσολάβηση, όπου μπορούν, ιδίως με τους Δήμους, να γίνει αυτή η διαμεσολάβηση και άμεσα να έχουν μια απόφαση. Το πρόβλημα είναι επίσης αντιδράσεις που υπάρχουν. Θα μου επιτραπεί να αναφερθώ σε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Το γραφείο μου είναι στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, στον Άριο Πάγο κοντά. Είναι γνωστή η περιοχή που έχει παραπάνω από μας τα προσφυγικά, με όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το συγκεκριμένο οικοδομικό τετράγωνο. Θα μπορούσαν κάλλιστα να αξιοποιηθούν από το δημόσιο αυτά τα ακίνητα, είτε ως ξενώνας συγγενών καρκινοπαθών, γιατί δίπλα είναι ο Άγιος Σάββας, είτε με άλλες δομές που μπορεί το κράτος να βρει, από το να είναι έτσι εγκατελειμμένα και μάλιστα σε ένα κεντρικότατο σημείο της πόλης. Και υπάρχουν και άλλες περιοχές. Αναφέρθηκα στα συγκεκριμένα επειδή είναι το πιο γνωστό. Επίσης, πέρα από τις διεκδικήσεις από ιδιώτες, θα πρέπει να γίνει αυτή η χαρτογράφηση της περιουσίας του δημοσίου και σε έναν συνδυασμό με την ιδιωτική πρωτοβουλία, όπως να δίνονται εκτάσεις για να ανεγερθούν κοινωνικές κατοικίες σε σύμπραξη ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Ήδη με τον σχετικό νόμο και αναφερθήκατε το 30% σε μία σύμπραξη ιδιώτη, εργολάβου και δημοσίου, το 30% των κατοικιών που θα δημιουργηθεί θα δοθεί στην κοινωνική κατοικία. Είναι μοντέλα που επιτυχώς έχουν εφαρμοστεί εδώ και δεκαετίες στο εξωτερικό και εν μέρει θεωρώ ότι θα λυθεί, δεν θεωρώ οριστικά, αλλά θα λυθεί το πρόβλημα. Επίσης, πρέπει να ληφθεί μέριμνα από την πολιτεία για τα διατηρητέα ακίνητα, που ενώ αποτελούν την πολιτιστική μας κληρονομιά και θα ήταν στολίδια σε κάθε πόλη που υπάρχουν, έχουν πλέον εγκαταλειφθεί και είναι εστίες μόλυνσης, ο πιο επίοικης χαρακτηρισμός. Σας ευχαριστώ πολύ.
Κύριε Σαφλάκη, ακούστηκε και στο προηγούμενο πάνελ, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Ρεβίθης το είπε για τους μηχανισμούς γραφειοκρατίας. Στη δική μας συζήτηση, σε ποιο βαθμό η γραφειοκρατία στις αδειοδοτήσεις, μεταβιβάσεις και πολυδημικές διαδικασίες αποθαρρύνει τους επενδυτές είτε να πουλήσουν είτε να κάνουν μια ανακαίνιση? Στην ανακαίνιση δεν θεωρώ ότι υπάρχει τόσο σημαντικό πρόβλημα, γιατί είναι μια απλή άδεια μικρής κλίμακας. Στις νέες κατασκευές, το μεγάλο τεράστιο πρόβλημα είναι σε μεγάλα επαγγελματικά project ή γραφείων που δεν αφορά αυτή τη στιγμή τη συζήτηση. Στο οικιστικό, ίσως επηρεάζει κάπως πάλι κάποια μεγάλα project οικιστικά, αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι ότι αποθαρρύνει, είναι ότι καθυστερεί. Τι εννοώ με αυτό? Όταν ένας κατασκευαστής βγάζει την άδεια και έχει την ατυχία να υπάρχει αρχαιολογία στην περιοχή, θέλει 3 μήνες για τις τομές. Θα βγάλει την άδεια, θα τα πάει στην αρχαιολογία, θα το στείλουν στο τοπικό συμβούλιο, που το τοπικό συμβούλιο θα κάνει 6 μήνες να κάνει ένα συμβούλιο και να πει ξεκίνα. Άρα έχει 1 χρόνο καθυστέρηση μόνο από αυτό. Οπότε, αυτομάτως, όταν κάποιος ξεκινάει και έχει δώσει τα χρήματά του για ένα ακριβό οικόπεδο σε μια ακριβή περιοχή, ή και φτηνή να είναι, πρέπει να υπολογίσει ότι εγώ θα πουλήσω, μάλλον θα ξεκινήσω μετά από 1,5 χρόνο. Άρα θα τελειώσω μετά από 3,5 χρόνια. Πώς θα είναι η αγορά τότε? Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, ΔΔΕ, που είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν φαίνεται, αλλά υπάρχει. Όταν κάποιος ιδιώτης αγοράζει ένα ακίνητο και από όταν τελειώσει το διαμέρισμά του και το βλέπει, περιμένει 6 μήνες να ρευματοδοτηθεί, 6 μήνες δεν αφήνει το παλιό του σπίτι. 6 μήνες δεν βγαίνει 1-2 χίλια σπίτια στην αγορά. Και εκεί έχουμε ένα πρόβλημα. Πολύ σοβαρό. Και επίσης, άλλο ένα θέμα με τις κατασκευές που δεν συζητιέται, αλλά υπάρχει, είναι ότι ο πελάτης πληρώνει τελικά ΦΠΑ στο ακίνητο που αγοράζει. Διότι ο κατασκευαστής είναι ίσως από τους ελάχιστους επαγγελματίες, οι οποίοι πληρώνουν το ΦΠΑ, αλλά δεν το παίρνουν πουθενά πίσω. Υπάρχει βέβαια απαλλαγή ΦΠΑ που λένε, αλλά ο κατασκευαστής, ένα 20% μπορεί να είναι 10% της πραγματικής κατασκευής, πηγαίνει στον πελάτη. Άρα το πρόβλημα είναι το υψηλό κόστος κατασκευής και η καθυστέρηση που δημιουργεί η γραφειοκρατία. Κύριε Κρανίδη, τα προβλήματα όπως ακούγονται όσο αναπτύσσεται και προχωράει η συζήτηση, φαίνεται ότι είναι αρκετά. Μπορεί να υπάρχει θέληση, μπορεί να υπάρχει κάποιες λύσεις προτινόμενες μέχρι να υλοποιηθούν. Τα πράγματα φαίνεται ότι ακόμα είναι λίγο στάσιμα. Ήθελα να σας ρωτήσω αν δεν υπάρξουν πραγματικές παρεμβάσεις όμως στα επόμενα 2-3 χρόνια. Αλλά όταν λέμε πραγματικές παρεμβάσεις, δηλαδή να γίνουν, όχι να τα ψηφίσουμε με σκοπό να εφαρμοστούν και να τα κάνουμε. Ποιες θα είναι οι κοινωνικές και οικονομικές συνέπειες που θα φέρει θα γιγαντωθεί η κρίση σε ό,τι αφορά την προσφορά και τη ζήτηση των ακινήτων? Ναι, ωραία ερώτηση. Καταρχήν, όντως αργήσαμε. Στην ουσία, οι παρεμβάσεις έχουν ξεκινήσει να γίνονται μετά το μνημόνιο, διότι για να φτάσουμε στο μνημόνιο δεν λειτουργούσε το βαθύ κράτος. Μετά είχαμε άλλα προβλήματα, οπότε τα τελευταία 7-8 χρόνια έχουμε ξεκινήσει να ασχολούμαστε με αυτό το θέμα. Όντως θέλει χρόνο. Τώρα, πρέπει να επιταχυνθούν οι παρεμβάσεις. Είπαμε εδώ πολλές προτάσεις ήδη. Να επιταχυνθούν από την πολιτεία. Ο χρόνος έχει μικρύνει. Γιατί? Το στεγαστικό είναι ένα πραγματικό πρόβλημα. Πού είναι το στεγαστικό, για να καταλαβαίνόμαστε όλοι? Σε μικρές κατοικίες, εκεί είναι το στεγαστικό. 50, 80, 100 μέτρα. Δεν έχουμε στεγαστικό στα 200 μέτρα. Έχουμε μέχρι τα 100 μέτρα, 120. Αυτό θέλει όλα αυτά για να μπορέσει να απαλληθεί, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα σε μια μεγάλη μάζα της κοινωνίας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε πολλαπλές ταχύτητες στην κοινωνία. Εγώ τα βλέπω κάθε μέρα. Και εγώ δεν είμαι στη χαμηλή ταχύτητα, σας μιλάω από την ψηλή ταχύτητα. Αλλά δεν μπορεί να μην το βλέπεις. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα περίπου, κατά τη δική μου άποψη, 60-65% που είναι σε μεγάλη δυσκολία. Θέλετε εισοδηματικά, θέλετε στεγαστικά, πάρα πολλοί λόγοι. Το οποίο πρέπει να βρούμε λύσεις. Και εκεί σε αυτές τις λύσεις είναι και αυτές που είπαμε. Παράδειγμα, θα σας πω και άλλη μια περίπτωση που είναι πολύ σημαντικό, όχι μόνο για το στεγαστικό, παρέμβαση, αλλά και για την οικονομία ολόκληρη. Η αποκέντρωση του κράτους στην περιφέρεια. Το δείχνουν και τα κενά ακίνητα. Δεν μπορεί όλα να είναι στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Τελείωσε αυτό το μοντέλο. Θέλει σχέδιο σοβαρό, ρεαλιστικό, όχι τα κλασικά. Βγάζουμε σχέδια και τα κοιτάμε. Ήρθε η ώρα να κάνουμε δράση. Θέλει όταν παίρνουμε ένα μέτρο να το έχουμε μετρήσει, όπως χάρηκα και άκουσα εδώ από την εκπρόσωπο της υπηρεσίας. Πολύ ωραία.
για να έχει αποτέλεσμα. Γιατί, όπως είπατε σωστά, αν το αφήσουμε κι άλλο, είμαστε στην ώρα 0. Το στεγαστικό θα... Γιατί πάντα η οικονομία δεν θα έχει ανάπτυξη, θα έρθει και η ώρα της ύφεσης στον κύκλο της οικονομίας. Εκεί θα είναι ακόμα πιο δύσκολο να αντιμετωπίσει το στεγαστικό. Γιατί το στεγαστικό στην κατοικία πάντα είναι δομικό. Δηλαδή υπάρχει τέτοια ανισορροπία ζήτησης προσφοράς και αναμένεται να συνεχίσει να υπάρχει. Προσέξτε, γιατί παρόλο που το δημογραφικό πέφτει ο πληθυσμός, έχουν ανέβει τα νοικοκυριά, μονογονεϊκές οικογένειες κλπ. Είναι πολλοί λόγοι οι οποίοι έχουν οδηγήσει σε αυτό, ας το πούμε, στην τέλεια καταιγίδα. Είμαστε στην τέλεια καταιγίδα τώρα στο στεγαστικό. Δεν είναι απλό. Θέλει πολλαπλά μέτρα που έχουν πάρθει, συμφωνώ μαζί σας, και θετικά μέτρα. Αλλά θέλει περισσότερα, χωρίς περιοριστικούς όρους, πιο γενναία και σε μια ολοκληρωμένη πολιτική. Σε όλα αυτά που είπαμε. Σας ευχαριστώ. Κύριε Σοπούλου, στην προηγούμενη τοποθέτησή σας μας ανακοινώσατε από το βήμα στο πάνελ εδώ στην έκθεση τον αριθμό των κλειστών ακινήτων και κάποιες ειδήσεις οι οποίες είπατε ότι λέγονται για πρώτη φορά σήμερα. Θέλω να παραμείνουμε λίγο στο θέμα των κλειστών ή ανενεργών ακινήτων και αν μπορούμε να έχουμε και ένα νούμερο για πόσα από αυτά ενδεχομένως να επιστρέψουν στην αγορά το τρέχον έτος, το 2026. Γιατί αυτομάτως βλέπουμε ότι άμα συμβεί κάτι τέτοιο, αρχίζει και αναπτύσσεται ο σχεδιασμός λύσης. Πλέον ο επιχειρησιακός στόχος είναι αρκετά ξεκάθαρος. Καταρχάς, με το ανακαινίζω νοικιάζω που έχει ενεργοποιηθεί εδώ και 2 χρόνια, είχαμε 3.500 κατοικίες που ήταν κενές, δεν ήταν σε ιδιοκατοίκηση, ήταν κενές και έχουν δοθεί πλέον σε μακροχρόνια μίσθωση. Αυτό είναι το σημερινό αποτέλεσμα του παλιού ανακαινίζω νοικιάζω. Με το νέο πρόγραμμα των ήπιων ανακαινήσεων αναμένονται 15 με 20.000 κενές κατοικίες να ενεργοποιηθούν και να φύγουν προς την αγορά, είτε στο πλαίσιο ιδιοκατοίκησης, είτε στο πλαίσιο μακροχρόνιας μίσθωσης. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η μίσθωση. Εμείς θέλουμε να ενεργοποιηθεί το ακίνητο και να αποτελέσει πυρήνα στεγαστικής αποκατάστασης. Να μην μπει σε βραχυχρόνια μίσθωση, ειδικά τη στιγμή που βιώνουμε αυτή τη στιγμή τη στεγαστική κρίση, και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Μεγάλος προβληματισμός και μπορώ να πω και προσωπικός προβληματισμός με μια από τις ιδιότητες που έχω ως μηχανικός είναι αν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει η αγορά στη ζήτηση των ανακαινήσεων που θα υπάρχουν ταυτόχρονα. Γιατί δεν θα είναι μόνο οι ανακαινήσεις που θα ζητούνται από το συγκεκριμένο πρόγραμμα, στο οποίο είμαστε σίγουροι ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Είναι και οι ανακαινήσεις που γίνονται σε μεγαλύτερα ακίνητα, σε άλλες υποδομές. Εκεί χρειάζεται μία οργάνωση και σε επίπεδο μηχανικών και σε επίπεδο συνεργείων και σε επίπεδο εταιριών. Ο χρόνος δηλαδή είναι περιορισμένος. Όταν μου ζητάτε το πόσο θα ανοίξουν το 27, η απάντησή μου είναι εμείς θέλουμε... Το 26. Το 26, δεκάδες χιλιάδες. Η απάντηση η ρεαλιστική είναι όσα μπορούν, γιατί υπάρχουν και ζητήματα ωριμότητας. Έχουμε μάθει να συνδέουμε τον όρο της ωριμότητας της ακίνητης περιουσίας με μεγάλα project. Όμως συνδέεται και με μικρότερα. Τι εννοώ με αυτό? Νομικά ζητήματα, τεχνικά εμπόδια, αυθαιρεσίες. Αυτά όλα πρέπει ο κάθε πολίτης τώρα να οριμάσει εντός εισαγωγικών το ακίνητό του. Δεν είναι εύκολη υπόθεση, αλλά πρέπει να γίνει, γιατί μετά θα είναι πολύ πιο εύκολες όλες οι διαδικασίες που αφορούν το ακίνητο. Θα είναι πραγματική αξιοποίηση, όχι μόνο ενεργοποίηση. Ένα μεγάλο στοίχημα. Σας ευχαριστώ πολύ για την απάντηση. Κυρία Κοντογιώργου, το ψηφιακό κράτος έχει δημιουργηθεί και το βλέπουμε στην καθημερινότητα. Όλοι νομίζω το έχουμε αντιληφθεί και μας έχει βοηθήσει. Παρ' όλα αυτά, έχω την αίσθηση και νομίζω δεν είμαι ο μόνος ότι τα δικαιολογητικά που απαιτούνται πλέον τα κάνουμε ψηφιακά. Δεν έχει δηλαδή μειωθεί που πηγαίναμε, όπως όλοι φαντάζομαι, από τον πρώτο στη σφραγίδα στο δεύτερο και μια αντίστροφη διαδρομή. Νιώθετε εσείς ως επαγγελματίας ότι υπάρχει ανάγκη για απλοποίηση των δικαιολογητικών και όχι απλά να ανεβάζουμε πολλά δικαιολογητικά ψηφιακά? Συμφωνώ με την παρατήρησή σας, γιατί έχουμε όλη την αίσθηση ότι η ένχαρτη γραφειοκρατία μεταφέρθηκε σε ένα ψηφιακό περιβάλλον και το κυριότερο, με απρόσωπη εξυπηρέτηση του πολίτη. Γιατί, όπως είπατε, μπορούσε κάποιος να ρωτήσει, να μάθει κάτι, ενώ τώρα μέσω της πλατφόρμας
καταναλώνεται σε μια ηλεκτρονική αλληλογραφία. Η αλήθεια είναι ότι έχουν γίνει μεγάλα βήματα προς αυτή την κατεύθυνση, ακόμα όμως δεν είναι ορατά τα αποτελέσματα. Και εμείς ως συμβολεογράφοι είμαστε πλέον οι δέκτες και οι συλλέκτες όλων αυτών των πιστοποιητικών, που φυσικά μας επιβάλλει η ισχύουσα νομοθεσία, με αποτέλεσμα να γινόμαστε και δυσάρεστοι στον απλό πολίτη όταν του λέμε χρειαζόμαστε το ΑΒΓ πιστοποιητικό. Ένα πρώτο βήμα από το κράτος είναι η ενσωμάτωση της φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας. Μας έχουν πει ότι θα ισχύσει, ακόμη δεν ισχύει τώρα που μιλάμε, αλλά ότι άμεσα θα ενεργοποιηθεί. Άρα, 2 πιστοποιητικά σε ένα. Σωστό. Είναι επίσης τα διάφορα πιστοποιητικά από τους μηχανικούς. Πιστοποιητικό ενεργειακής απόδοσης, ταυτότητα κτηρίου κλπ. Ίσως και προς αυτή την κατεύθυνση, σε συνεργασία με το Τεχνικό Επιμελητήριο, να υπάρξει μια ενοποίηση. Το σημαντικό βήμα θα επέλθει όταν υλοποιηθεί ο ψηφιακός φάκελος του ακινήτου, δηλαδή ο συμβολεογράφος, να μπορεί να μπαίνει στη βάση δεδομένων των διαφόρων πλατφορμών δημοσίου ή νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου και να συλλέγει όλα αυτά τα πιστοποιητικά χωρίς να ταλαιπωρείται ο πολίτης. Είναι το επόμενο βήμα, είναι το στίχημα που έχουμε βάλει όλοι οι φορείς και εμείς για να απλουστευτεί και η δικιά μας η ζωή και η ζωή των πολιτών. Νομίζω είναι κάτι που περιμένουν και οι επαγγελματίες και οι πολίτες. Όλοι. Μακάρι. Προχωρούμε τον ψηφιακό φάκελο και είμαστε σε συνεργασία. Μακάρι να υλοποιηθεί όσο πιο γρήγορα γίνεται. Κύριε Σαφλέκη, θέλω να μας πείτε από την εμπειρία σας στον χώρο των ακινήτων, ποια ακίνητα θεωρείτε ότι είναι πιο δύσκολο να αξιοποιηθούν σήμερα. Αυτά που λόγω παλαιότητας, τα ακίνητα που έχουν σίγουρα νομικές εκκρεμότητες πρέπει να είναι σε αυτή την κατηγορία. Κτίρια που δεν έχουν ενδεχομένως ασανσέρι, χρειάζονται εκτεταμένη ενεργειακή αναβάθμιση. Σαφέστατα έχει βγει το συμπέρασμα από τη συζήτηση ότι το πρόβλημα είναι με τα ακίνητα που έχουν νομικά προβλήματα. Γιατί όλα τα υπόλοιπα θα λυθούν. Είναι δεδομένο. Βέβαια και για τα υπόλοιπα που πρέπει να λυθούν, αυτά που θέλουν εκτεταμένη ανακαίνιση, το πρόβλημα είναι τα συνεργεία, όπως είπε και η κυρία. Δηλαδή, αν ξεκινήσουν όλοι και θέλουν να κάνουν ανακαίνιση, δεν υπάρχουν συνεργεία. Και το κόστος έχει εκτοξευθεί. Λόγω αυτού ερχόμαστε μετά από μια δεκαετή παύση, που πολλοί άνθρωποι σταματήσανε τη δραστηριότητά τους. Αλήθεια είναι αυτό. Και αυτοί που μείναν είναι λίγοι. Και τρέχουν και δεν φτάνουν, αυξάνουν τις τιμές. Άρα το πρόβλημα φυσικά είναι τα ακίνητα με τα νομικά προβλήματα, αλλά και τα υπόλοιπα έχουν... Υπάρχει δρόμος και εκεί. Ναι. Κύριε Κρανίδη, για πείτε μας λίγο και τη δική σας εμπειρία από το απέναντι στρατόπεδο στη γραφειοκρατία σε ό,τι αφορά τις αδειοδοτήσεις, μεταβιβάσεις κλπ. Εντάξει, έχουν γίνει βήματα, πολύ θετικά, αλλά υπάρχουν κάποιες νησίδες, το περιγράψαμε πολύ ωραία, που είναι προβληματικές. Δηλαδή, από τη δική μου εμπειρία, και σας μιλάω και ως μάχημος μηχανικός, αρχαιολογία. Ένα τεράστιο πρόβλημα. Πρέπει άμεσα να παρέμβει η πολιτεία, άμεσα, ή πρέπει να έχει ήδη παρέμβει, να μειωθούν αυτοί οι χρόνοι. Και, προσέξτε κάτι άλλο, να μειωθούν και οι υποθέσεις που πάνε στην αρχαιολογία. Μην πηγαίνουμε για το παραμικρό, το ίδιο και το Συμβούλιο Αρχιτεκτονικής. Δηλαδή, ας πούμε, το ΣΥΠΟΘΑ Αθηνών, εγώ έχω 3 υποθέσεις, 1 χρόνο να συνεδριάσει. Αυτό θέλει παρέμβαση άμεσα, αύριο. Χωρίς κανένα λόγο, δηλαδή να πηγαίνουν υποθέσεις που δεν έχει κανένα λόγο. Παραδείγματα. Είναι νησίδες. Ο ΔΔΕ. Σωστό. Μια καθυστέρηση. Φαντάζομαι και άλλες υπηρεσίες. Πρέπει να τα δούμε αυτά, να τα διορθώσουμε. Έχουν γίνει μεγάλα βήματα με το άδειες, με τα ηλεκτρονικά συστήματα, βέβαια. Και συμφωνώ και μαζί σας στην ψηφιακή γραφειοκρατία. Αυτό είπατε πριν. Όντως, υπάρχει ακόμα ψηφιακή γραφειοκρατία και υπάρχει τάση να μειωθεί. Οι πλατφόρμες βοηθάνε. Γιατί πιο εύκολα πας σε μια πλατφόρμα παρά να πηγαίνεις σε μια υπηρεσία. Αλλά πρέπει να βρούμε το μέσο όρο. Όμως δεν είναι αυτό το κομβικό, προσέξτε. Δεν είναι μόνο αυτό για τα κενά ακίνητα. Είναι τα άλλα όλα που είπαμε. Τα άλλα είναι πιο σημαντικά. Αυτό είναι πρόβλημα, αλλά πρέπει να λυθούν όλα τα άλλα που είναι πολύ πιο σημαντικά και θέλουν χρόνο. Κύριε Εσοπούλου, θα ήθελα να μας πείτε ποια από τα μέτρα τα οποία έχει πάρει το κράτος στο πρόσφατο παρελθόν, μην πάμε πολύ πίσω, είχαν τη μεγαλύτερη επιτυχία και με ποιο τρόπο αυτά
αναπροσαρμόζονται και εφαρμόζονται στο σήμερα. Μου κόψατε λίγο τα φτερά με το πρόσφατο παρελθόν, γιατί πρόσφατο παρελθόν η στεγαστική πολιτική στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Οπότε θα σας πάω λίγο στο παρελθόν. Καταρχάς, η Ελλάδα είναι ένα κράτος που αντιμετώπισε στεγαστικές κρίσεις όχι από το 1922, αλλά από την πυρκαγιά της Θεσσαλονίκης. Δεν είμαστε πρωτόγνωροι σε αυτό το φαινόμενο. Έχουμε βιώσει μεγάλες και σημαντικές στεγαστικές κρίσεις και έχουμε ανταπεξέλθει με ολοκληρωμένη στεγαστική πολιτική που είχε όμως άλλα χαρακτηριστικά, γιατί ήταν άλλα τα ζητούμενα από ό,τι είναι αυτή τη στιγμή. Το κράτος πάντα ενεργοποιούσε σημαντικούς πόρους στην αντιμετώπιση της στεγαστικής κρίσης και δεν μιλάω μόνο για τον ΟΕΚ, μιλάω και για το Υπουργείο Πρόνοιας, το οποίο αναφερόταν σε όλες τις πληθυσμιακές ομάδες και όχι μόνο σε εργαζόμενους όπως ο ΟΕΚ. Μιλάμε για τα προγράμματα της λαϊκής κατοικίας, για τα προγράμματα της εργατικής κατοικίας, για τα προγράμματα της αυτοστέγασης, που πραγματικά προσφέρανε κοινωνική συνοχή και ανταποκρινόταν στις ανάγκες της εποχής. Αυτή τη στιγμή βιώνουμε κάτι διαφορετικό. Βιώνουμε δυστυχώς το όριο εκείνου του μοντέλου. Εκείνο το μοντέλο που ενίσχυσε την ιδιοκατοίκηση, παραχωρώντας πλήρη κυριότητα στους δικαιούχους, είτε ήταν πρόσφυγες, είτε ήταν ευάλωτοι, είτε ήταν εργαζόμενοι, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει κανένα δημόσιο στεγαστικό απόθεμα κοινωνικής μίσθωσης, που θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν εργαλείο αντικυκλικά στη στεγαστική κρίση που βιώνουμε σήμερα. Τουλάχιστον θα μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε τις πλέον ευάλωτες ομάδες. Δεν έχουμε ούτε αυτό. Η δημόσια κοινωνική κατοικία στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι στο 0. 0. Δηλαδή πάμε στις Βρυξέλλες και λέμε ότι έχουμε 0. Και είναι η πρώτη φορά τώρα που αντιμετωπίζουμε την κοινωνική μίσθωση σαν ένα πραγματικό εργαλείο. Αυτό είναι το έργο ουσιαστικά με την αξιοποίηση των ενεργών στρατοπέδων και των 2.400 κοινωνικών κατοικιών. Σε ό,τι αφορά τα πιο επιτυχημένα μέτρα που έχουμε πάρει μετά την οικονομική κρίση, είναι και προς ενίσχυση της προσφοράς, είναι ο θεσμός της κοινωνικής αντιπαροχής, είναι τα ενεργά στρατόπεδα, είναι το πρόγραμμα το Ανακαινίζω Νοικιάζω, είναι το πρόγραμμα φυσικά στέγαση και εργασία, που είναι το πλέον εξελισσόμενο πρόγραμμα και ήταν το πρώτο από την οικονομική κρίση που δημιούργησε και σχεδιάστηκε από το Υπουργείο και συνεχίζει ακόμα εξελισσόμενο. Είναι φυσικά το επίδομα στέγασης που λειτουργεί πραγματικά πάρα πολύ βοηθητικά για πάρα πολλά νοικοκυριά στην Ελλάδα κάθε μήνα. Είναι καινούργιοι θεσμοί, όπως είναι ο θεσμός της κοινωνικής μίσθωσης και ο θεσμός της κοινωνικής αντιπαροχής, γιατί δεν είναι πρόγραμμα, είναι θεσμός. Είναι το νέο πρόγραμμα που σχεδιάζεται τώρα, που είναι το Build to Rent. Δεν μπορώ να πω περισσότερες πληροφορίες, θα υπάρχει σύντομα και σχετική ανακοίνωση. Αυτό που πρέπει να διακρίνουμε είναι το εξής, ότι κάθε εποχή και η κάθε κρίση έχει άλλα χαρακτηριστικά. Αυτό που πρέπει να εντοπίζουμε πρώτα είναι τι ακριβώς χρειάζεται ο πολίτης, τι ακριβώς χρειάζεται η κοινωνία. Μετά πάμε στο τι ακριβώς εργαλεία μπορούμε να δημιουργήσουμε, τι έχουμε σαν απόθεμα, γιατί για να λυθεί μια κρίση χρειάζονται 3 πράγματα. Χώρος, χρόνος και χρήμα. Στη στεγαστική κρίση δεν υπάρχει ούτε χρόνος, ούτε χώρος. Και αυτό είναι το δύσκολο στην επίλυσή της. Σας ευχαριστώ. Κυρία Κοντογιώργου, μπορείτε να μας πείτε ένα παράδειγμα πόσος χρόνος απαιτείται για να λυθεί ένα απλό πρόβλημα που έχετε στο γραφείο σας? Απλό. Να μην είναι το πιο σύνθετο που μπορεί να έχετε δουλέψει. Κοιτάξτε, αν είναι μια απλή μεταβίβαση και είναι όλα τα έγγραφα εντάξει και μας τα έχουν προσκομίσει, ειλικρινά είναι εφικτό να γίνει μέσα σε 1-2 μέρες αυτό. Και μάλιστα να γίνει και η καταχώρηση, ιδίως αν το ακίνητο βρίσκεται στο Δήμο Αθηναίων, με την εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης, μπορεί και το πιστοποιητικό όντως να βγει σε 1 μέρα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτές είναι οι σπάνιες περιπτώσεις. Η πλειονότητα, η συντριπτική μάλλον πλειονότητα των υποθέσεων αφορά προβληματικά ακίνητα. Και για να ακριβολογώ είναι τα διάφορα πιστοποιητικά που απαιτούνται να συγκεντρωθούν. Τακτοποιήσεις πολεοδομικές,
όλοι μας, όλοι οι συνάδελφοι συμβολιογράφοι, όταν έρχεται μια υπόθεση στο γραφείο, τους λέμε, θα ξεκινήσετε πρώτα από το μηχανικό σας, να δείτε αν είναι εντάξει το ακίνητο. Και αφού γίνουν ιδέουσες πολεοδομικές τακτοποιήσεις, μετά τους λέμε, ο λογιστής σας θα πρέπει να αλλάξει το ε9 για να εκδοθούν τα σχετικά σωστά πιστοποιητικά έμφυα και μετά έρχονται σε εμάς. Ξεκινούν, τελειώνουν σε εμάς με ενδιάμεσους άλλους παράγοντες. Και φυσικά απαιτείται χρόνος. Για δύσκολες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστούν και 2 και 3 μήνες. Σας ευχαριστώ. Κύριε Σαφλέκη, έχουμε στοιχεία κατά πόσο τα σπίτια που είναι κλειστά και ανακαινίζονται καταλήγουν για βραχυχρόνια ή είναι μακροχρόνια μίσθωση? Όχι, τέτοια στοιχεία δεν υπάρχουν, αλλά νομίζω ότι είναι υποχρεωτικό να είναι μόνο για μακροχρόνια μίσθωση. Εκτός προγράμματος συζητάτε. Ναι, σωστά. Καλά, σαφέστατα αυτοί που ανακαινίζουν ακίνητα το κάνουν για να τα βάλουν Airbnb. Αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό. Δεν υπάρχουν τέτοια στοιχεία βέβαια, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό είναι για βραχυχρόνια μίσθωση. Και ήθελα, φανταζόμουν ότι αυτή θα ήταν η απάντηση, και ήθελα να σας ρωτήσω αν το Airbnb, το μοντέλο, είναι πραγματικά πρόβλημα σε αυτό που κουβεντιάζουμε ή το έχουμε δαιμονοποιήσει σε μεγάλο βαθμό γιατί είναι εύκολο να τα ρίξουμε όλα πάνω εκεί? Κοιτάξτε, δεν είναι πραγματικό πρόβλημα, δεν είναι το βασικό πρόβλημα. Καταρχάς, τα πάντα είναι θέμα προσφοράς και ζήτησης. Ήδη αρκετοί που έχουν τα ακίνητά τους σε βραχυχρόνια μίσθωση έχουν αρχίσει και τα γυρνάνε σε μακροχρόνια. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει υπερπροσφορά, άρα λίγες μέρες μίσθωσης. Πάρθηκαν κάποια μέτρα από την κυβέρνηση για αυτούς που έχουν πολλά ακίνητα, που σωστά ήταν τα μέτρα που πάρθηκαν. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι το βασικό πρόβλημα. Ούτε η Golden Visa που έχουν δαιμονοποιήσει είναι βασικό πρόβλημα. Το βασικό πρόβλημα είναι αυτό που είπαμε και πριν, τα κλειστά ακίνητα, το ότι αργούν πολλοί οι κατασκευαστές να μπορέσουν να κάνουν κατασκευή. Δηλαδή, αν δούμε στοιχεία, βγαίνανε 18.000 άδειες και βγαίνουν 4, ενώ το 2007, πριν την κρίση. Άρα το θέμα είναι ότι πρέπει να αρχίζουν να χτίζονται ακίνητα, να βγαίνουν ακίνητα στην αγορά, είτε με την κοινωνική αντιπαροχή που θα προωθήσει η κυβέρνηση. Και αυτό δεν είναι ένα μέτρο βέβαια που θα λύσει το πρόβλημα άμεσα, γιατί τώρα ξεκινάνε οι διαγωνισμοί, από όσο γνωρίζω, δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Άρα, μέχρι να γίνει ο διαγωνισμός, να ξεκινήσουν τα έργα, μιλάμε τα πρώτα ακίνητα σίγουρα μια πενταετία. Είναι δεδομένο. Αλλά η απάντηση είναι όχι, δεν είναι ο βασικός λόγος της στεγαστικής κρίσης. Ευχαριστώ. Κύριε Κρανίδη, για πείτε μας λίγο. Είστε και στο ΔΣ της Πομιδά. Και το κράτος ακούει τις προτάσεις που του κάνετε κατά καιρούς και εσείς και άλλοι φορείς? Δηλαδή κάθεστε στην πραγματικότητα στο ίδιο τραπέζι αλλά να βγει ένα ουσιαστικό αποτέλεσμα, ή κάθεστε σε ένα τραπέζι και στο τέλος δίνετε μια χειραψία και φεύγετε και δεν γίνεται τίποτα? Όχι, υπάρχει μια πολύ καλή επικοινωνία για πολλά χρόνια. Εμείς είμαστε και θεσμικός οργανισμός. Πιστεύουμε πολύ σε αυτή την επικοινωνία και έχουν γίνει πολλά βήματα. Μπορεί να μην έχουν γίνει πλήρη στις προτάσεις, γιατί ξέρετε, οι προτάσεις που κάνει η Πομιδά είναι πάντα εμπεριστατωμένες, είναι μελετημένες. Έτσι, δεν είναι ανέφικτες. Γίνονται βήματα. Υπάρχει μια συνεχής συνεργασία και εμείς γίνονται αρκετά πράγματα. Ενσωματώνεται κάτι από αυτό στην υλοποίηση του κράτους? Ενσωματώνεται κάτι από αυτό που προτείνεται? Πολλά, βεβαίως. Πολλές παρεμβάσεις. Θα χάσουμε το υπόλοιπα λεπτά σας στις πόλεις. Θα τις πούνε μετά και ο Τάσος ο Πάπας με τη βάση του Παραδιά. Είναι πάρα πολλές. Πάρα πολλές. Αλλά μου δίνετε τη ευκαιρία να πω το εξής. Δεν είναι πλήρης. Δηλαδή έχουν περιοριστικά. Να πω ένα παράδειγμα. Σας πω ένα απλό παράδειγμα. Βγήκε λοιπόν μετά από και δική μας πρόταση και με τη συνεργασία και με την κυβέρνηση κλπ. Η απαλλαγή του φόρου για τα κενά ακίνητα, εφόσον μισθωθούν στην πρώτη τριετία, βγουν δηλαδή και μισθωθούν. Εκεί μπήκε ένας περιοριστικός όρος να είναι 3 χρόνια κενά. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, έβγαλε πάρα πολλά ακίνητα. Δηλαδή, προσέξτε κάτι σημαντικό. Ένα ακίνητο που είναι κενό και μπει στο πρόγραμμα το ανακαινίζω τώρα, είναι η ευκαιρία του αιώνα αυτή. Όχι μόνο θα πάρει την επιδότηση και θα μισθώσει, θα έχει και απαλλαγή φόρου αν είναι 3 χρόνια και πάνω. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό. Εκεί θα μπορούσε να μην μπει αυτή ο περιοριστικός όρος. Τέτοια πράγματα εννοώ.
Δηλαδή πρέπει να κάνεις, ή ας πούμε έχουμε άλλο ένα μέτρο, πάρα πολύ ωραίο, κατά τη δική μου άποψη, αλλά πρέπει να είναι πολύ πιο αποτελεσματικό. Ποιο είναι? Όποιος από εμάς έχει ένα ακίνητο και κάνει μια ανακαίνιση, μπορεί να εκπίψει τα επόμενα 5 χρόνια μέχρι 16.000 ευρώ από το εισόδημά του. Αυτό είναι ένα μέτρο που ισχύει τώρα που μιλάμε. Έχει πάρει και παράταση. Γιατί δεν ενεργοποιείται όσο πρέπει? Γιατί και το ίδιο το κράτος δεν το έχει προωθήσει όσο πρέπει, δεν το έχει βοηθήσει με τις αντικατέλειες εγκυκλίους, δεν το έχει πιστέψει, να σας το πω έτσι. Δηλαδή, δεν φτάνει να ανακοινώνουμε ένα μέτρο μόνο. Πρέπει να κάνουμε και την προσπάθεια, όπως έγινε με το ανακοινίζω μισθών, που πήγε πολύ καλά. Και το ανακοινίζω θα πάει πολύ καλά, γιατί έχει διαφημιστεί πολύ. Αλλά πρέπει και τα υπόλοιπα μέτρα που φαίνονται πιο απλά, ειδικά τα φορολογικά κίνητρα, έχουν πολύ μεγάλο νόημα για πολλούς. Και ειδικά προσέξτε ποιους. Γιατί πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Το είπαμε όλοι εδώ. Αυτούς που έχουν και μία αποταμίευση έχουν κάποια ίδια κεφάλαια. Γιατί όλα απαιτούν και ίδια κεφάλαια. Δεν μπορεί να πας 100%. Έτσι, ειδικά στο κομμάτι των κενών ακινήτων, που ξέρετε, η ακίνητη περιουσία στην Ελλάδα έχει ένα χαρακτηριστικό ίσως μοναδικό. Έχει πολλούς ιδιοκτήτες με λιγότερες ιδιοκτησίες. 3-4. Δεν είναι όπως άλλα κράτη που έχουν λίγους με πολλές. Έτσι, αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Δηλαδή, αυτοί με τα κενά ακίνητα, πέρα από το δημόσιο που είναι ο πρώτος, και τράπεζες κλπ. Ιδρύματα, είναι ένας άνθρωπος που θα έχει ένα ακίνητο, 2 ακίνητα. Δεν θα είναι ένας με 50. Άρα πρέπει να προσαρμόσουμε την πολιτική στη μάζα. Θέλει μαζική πολιτική. Όχι ποντάρω σε 5 ανθρώπους. Σας ευχαριστώ. Καθώς φτάνουμε στην ολοκλήρωση της ενδιαφέρουσας θεωρώ συζήτησης, όπου υπόθηκαν και προτάσεις, αλλά ακούστηκαν και ειδήσεις, θα ήθελα να μας πείτε, αν η ίδια ερώτηση για τους 4 είναι, αν έχετε την αίσθηση ότι βρισκόμαστε στο πικ της στεγαστικής κρίσης και πλέον δηλαδή μετράμε αντίστροφα προς τα κάτω, δηλαδή να υπάρχει λύση, ή αν έχετε εκτίμηση ότι τα πράγματα μπορούν να γίνουν και ακόμα χειρότερα από τη σημερινή κατάσταση. Κύριε Σοπούλου. Ταπεινή μου άποψη είναι ότι τα δεδομένα που ζούμε τώρα ως κρίση ήρθαν για να μείνουν. Τώρα, αν θα είναι κρίση την επόμενη μέρα, ελπίζουμε ότι δεν θα είναι. Αλλά να λυθεί ως διαμαγεία στο πρόβλημα και να έρθει σε απόλυτη αντιστοίχηση προσφορά με τη ζήτηση, όχι. Θα δημιουργείται συνεχώς έλλειμμα και γι' αυτό η πολιτεία οφείλει να δημιουργήσει μια στεγαστική πολιτική με ανθεκτικότητα, συγκεκριμένους στόχους, προσιτότητας, ποιότητας και αποθέματος, και πλέον να μην είναι η στεγαστική πολιτική μια ξεχασμένη πολιτική όπως ήταν τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά να αποτελεί βασικό πυλώνα των δημόσιων πολιτικών. Τα δεδομένα ήρθαν και θα μείνουν έτσι όπως είναι. Μάλιστα. Κυρία Κοντογιώργου, τι αίσθηση έχετε εσείς? Συμφωνώ με την προλαλήσασα την κυρία Γραμματέα, γιατί αυτό το θέμα είναι θέμα που αφορά όλες τις γενιές. Και θα μου επιτρέψετε μια επισήμανση. Έχουμε τις νέες γενιές με λίγα εισοδήματα και περιορισμένες επιλογές λόγω του περιορισμένου οικονομικού εύρους που έχουμε. Είναι όμως και οι ηλικιωμένοι, πιο μεγάλες γενιές, οι οποίοι μπορεί να έχουν ιδιοκτησίες, αλλά για λόγους υγείας ή για άλλους λόγους να πρέπει να μετακομίσουν κάπου αλλού αναγκαστικά, όχι επειδή θέλουν να πάνε αλλού. Άρα θα δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα της στέγασης από διάφορους λόγους. Και όλα αυτά τα προγράμματα που ακούσαμε πριν από λίγο, που είναι προς τη θετική κατεύθυνση και τα επικροτούμε, θέλουν και χρόνο για να φανούν τα αποτελέσματα. Σωστό είναι αυτό. Οπότε άμεσα κάποια βελτίωση άμεση δεν θα δούμε. Είναι σημαντικό το ότι δόθηκαν και κίνητρα για τις επαγγελματικές στέγες. Βλέπαμε πολλά κλεισμένα ισόγεια καταστήματα, τα οποία ανακαινίζονται και δίνονται. Εγώ δεν θα σας πω, θα σας πω για τη βραχυχρόνια μίσθωση. Σημαίνει ότι αυτός που θα αποτανθεί στη βραχυχρόνια μίσθωση θα αφήσει χώρο για ένα άλλο κανονικό διαμέρισμα για μακρόχρονη μίσθωση. Σας ευχαριστώ. Κύριε Σαφλέκη, τι βλέπετε? Συμφωνώ με τις κυρίες. Καταρχάς, συμφωνώ ότι ήταν ένα πολύ σωστό μέτρο η Golden Visa στα 250 να είναι σε επαγγελματικά ακίνητα. Πωλήθηκαν πολλά παρατημένα κτίρια, τα οποία θα απολυθούν μεν για Golden Visa, αλλά αυτός που θα το πάρει κάτι θα το κάνει. Βέβαια,
Ναι, για μακροχρόνια μίσθωση. Βέβαια, κάτι άκουσα ότι τώρα θα βγει μια οδηγία, μια διευκρίνηση ότι δεν θα είναι για κτίρια τα οποία είναι ημιτελή. Αυτό είναι πρόβλημα, βέβαια, γιατί και αυτά που έχουν μείνει στη μέση πρέπει να τα βάλουμε μέσα. Πάμε τώρα ως προς το βασικό ερώτημα. Για να λυθεί το πρόβλημα, πρέπει να πέσουν ακίνητα στην αγορά, όπως είπαμε. Να πέσουν ακίνητα στην αγορά ή πρέπει να βρούμε από τα κλειστά ακίνητα που μακάρι να βγουν πολλά ή να αρχίζουν να χτίζονται. Στη δεύτερη λύση έχουμε το εξής πρόβλημα. Το υψηλό κόστος κατασκευής. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι κάποιος έχει ένα οικόπεδο στο Κερατσίνι, θα ζητήσει 30% την παροχή. Αν χτίζει 500 μέτρα, 30% είναι 150 μέτρα. Δεν μπορεί να δει στο οικόπεδό του που έχει μια παλιά μονοκατοικία για να μην πάρει 150 μέτρα, ένα σπίτι 100 να μένει και κάτι λίγο. Αυτό αυτομάτως σημαίνει ένα μεσοσταθμικό κόστος 2.000 το μέτρο. Μπορεί να έχει πάει και 2.200 τώρα. Αλλά λέω 2, γιατί αν ήταν μια κατασκευή που έχει 2 διαμερίσματα στον όροφο, θα πέσει και 1.800, ας πούμε 2. Λοιπόν, αυτό το κατασκευαστή στοιχίζει στα 350 μέτρα που παίρνει, στοιχίζει 1 εκατομμύριο. Γιατί δίνει τα 150 μέτρα, του μένουν 350, του στοιχίζει 1 εκατομμύριο. Άρα πάμε σε ένα κόστος στην πιο φτηνή περιοχή, όπου θέλετε πάρτε. Κερατσίνι, Νίκαια, βρείτε μια φτηνή περιοχή. Ελάχιστο κόστος 3.200 με ένα 30% την παροχή. Καταλαβαίνω. Άρα πρέπει ο πολίτης που μένει σε μια φτηνή περιοχή να δώσει για ένα σπίτι με 3 υπνοδωμάτια το ελάχιστο 350.000. Αν πάρει δάνειο, γιατί δεν θα έχει τα χρήματα κάποιος που μένει στο Κερατσίνι και παίρνει 1.500 που είναι ένας καλός μισθός. Ο άντρας 1.500, η σύζυγος, πρέπει να δώσει γύρω στα 1.500 ευρώ δάνειο, 1.300 ανάλογα τη χρηματοδότηση που θα πάρει. Έχουμε δρόμο, κύριε Κρανίδη. Και αυτό, να τελειώσω, συμπαρασύρει τα παλιά ακίνητα. Διότι το κόστος που είναι υψηλό αυτή τη στιγμή για να αγοράσουμε ένα παλιό ακίνητο, από πού ξεκινάει? Από το νεόδημητο. Αυτό είναι το βαρόμετρο της αγοράς, το νεόδημητο. Και γι' αυτό είπα πριν και για το ΦΠΑ, που δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει το ΦΠΑ ή να επιστραφεί. Υπάρχουν άλλοι τομείς που θα μπορούσε να μειωθεί το ΦΠΑ στα τρόφιμα, σε ευάλωτες οικογένειες κλπ. Αλλά το πρόβλημα παραμένει. Σας ευχαριστώ. Κύριε Κρανίδη, ένα σχόλιο γιατί είμαστε εκτός χρόνου. Πολύ γρήγορα. Το στεγαστικό ήρθε για να μείνει. Όμως εγώ θέλω να είμαι αισιόδοξος. Νομίζω ότι έχουμε πολλά εργαλεία. Καταρχήν έχουμε τεχνογνωσία σε αυτή τη χώρα. Το αγαπάμε το ακίνητο διαχρονικά και πλέον το ακίνητο έχει αποκτήσει και επενδυτικό σκοπό στην Ελλάδα. Είναι πολύ σοβαρός κλάδος επένδυσης. Επίσης, είμαι χαρούμενος που βλέπω μετά από όλη αυτή τη μεταπολίτευση φτάσαμε στο μνημόνιο που κοιμόταν το δημόσιο, ο μεγάλος ιδιοκτήτης, έτσι. Αν δεν κινηθεί ο μεγάλος ιδιοκτήτης, δεν κάνουμε τίποτα, μόνο οι υπόλοιποι. Βλέπω ότι αρχίζει να κινείται. Πρέπει να κινηθεί με κοινωνική αντιπαροχή, με αξιοποίηση δημοσίων ακινήτων. Με όλα αυτά, κοινωνική μίσθωση, αυτό δίνει ελπίδες, αλλά πρέπει να κάνουμε συνεχή μέτρα για αρκετό διάστημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση.